Καλησπέρα σε όλους λοιπόν, Θάνος από το altab.gr εδώ. Πολλοί μπορεί να με γνωρίζετε και ως Ψάροτζεν από το Twitch προφίλ μου. Είμαι εδώ σήμερα να σας δείξω κάποια πράγματα για το OBS, να σας δείξω με λίγα λόγια πώς να κάνετε stream με αυτό το πανέμορφο πρόγραμμα, πανέμορφο open source πρόγραμμα και free φυσικά. Λοιπόν, ελπίζω να διαβάσετε την εισαγωγή που έγραψα στο άρθρο στο Altab. Θα υπάρξει κάτω στο description για όσοι δεν το έχετε διαβάσει. Στο οποίο λέω ξεκάθαρα ποιοι μπορούν να κάνουν stream, ποιοι δεν μπορούν να κάνουν stream, πώς μπορείτε να βελτιώσετε το streaming σας, πώς μπορείτε να βελτιώσετε το PC σας για να έχετε ένα καλύτερο streaming αποτέλεσμα και γενικά ένα all around άρθρο που εξηγεί κάποια πράγματα βασικά. Εδώ περνάμε στο τεχνικό κομμάτι και εδώ είναι το σημαντικό. Όπως βλέπετε μπροστά μας έχουμε το OBS, Open Broadcaster Software. Το συγκεκριμένο 32-bit, υπάρχει 64-bit έκδοση, μόλις το κάνετε install υπάρχουν και οι δύο εκδόσεις, επιλέγετε ό,τι θέλετε. Υπάρχουν κάποιες διαφορές στο 64 και στο 32, κάποια παιχνίδια παίζουν μόνο με το 64, κάποια μόνο με το 32. Υπάρχουν κάποια θέματα, αλλά δεν είχα πρόβλημα στους περισσότερους τίτλους να κάνω την ίδια δουλειά και με τις δύο εκδόσεις. Οπότε γι' αυτό λέω, μοιράζονται και τις ίδιες ρυθμίσεις κιόλας, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη εικόνα που βλέπουμε μόλις ανοίγουμε το OBS. Το πρώτο πράγμα που έχετε να κάνετε εσείς τώρα είναι να πάτε στα settings και να τα πάρουμε όλα τα tabs με τη σειρά. Λοιπόν, αρχικά, general, language, κοινή λογική, κάτι να το αφήσετε στα English. Όταν ψάξετε κάτι στο Google, κάποιο guide ή οτιδήποτε άλλο που θέλετε να βοηθηθείτε, θα τα δείτε όλα στα English, οπότε μην το αφήσετε στα ελληνικά ή κάτι τέτοιο. Setting profile. Εδώ, σετάρουμε ένα προφίλ. Δηλαδή, μπορεί εγώ να θέλω να κάνω stream στο Twitch τη μία μέρα και να κάνω stream στο YouTube την άλλη μέρα. Άμα δείτε εδώ τα προφίλ μου, έχω διάφορα. Έχω κάποιον φίλων μου, έχω για recording, για YouTube, για personal που είναι το Twitch μου κτλ. Εδώ, ό,τι προφίλ υπάρχει εδώ, παίρνει τις ρυθμίσεις εδώ πέρα. Όλες δηλαδή, πώς να το εξηγήσω. Ό,τι ρύθμιση κάνουμε εδώ πέρα για το κάθε προφίλ θα μείνει μόνο για αυτό το προφίλ. Αυτό είναι το σημαντικό σε αυτή τη σελίδα. Δηλαδή, κάνουμε διαφορετικές ρυθμίσεις για διαφορετικές δουλειές. Χρήσιμο. Στην αρχή σας θα χρησιμεύσει μια θα κάνετε μόνο stream στο Twitch. Για πιο μεγάλες διαδικασίες μπορεί να το χρειαστείτε αυτό το προφίλ σύστημα. Enable cares to minimize notification error. Δεν μας χρειάζονται αυτά καθόλου. Πάμε στο encoding. Στο encoding, εδώ αρχίζουν και γίνονται σημαντικά τα πράγματα. Το encoding μαζί με το broadcast settings και το βίντεο είναι πολύ κοντά. Τα τρία αυτά settings πρέπει να τα κοιτάξουμε μαζί, είναι λίγο αλληλένδετα. Λοιπόν, στο encoder θα βάλουμε επί 264. Είναι το καλύτερο encoder που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Υπάρχουν επιλογές Quick Sync και Nvidia NVENC. Το Quick Sync βασίζεται στον αλγόριθμο που χρησιμοποιεί το Shadowplay της Nvidia, της GeForce. Είναι γρήγορο, δεν είναι βαρύ στο CPU, το Nvidia, όχι στο Quick Sync, το Nvidia. Δεν είναι βαρύ στο CPU, αλλά έχει κάποια άλλα προβλήματα με pixelation στο βίντεο και ακόμα δεν θεωρώ ότι είναι ολοκληρωμένος κωδικοποιητής. Το WeakSync είναι πάλι κάτι αντίστοιχο σαν την Nvidia, χρησιμοποιεί το GPU πάνω στο CPU το Intel i5, i7, κάποιον μοντέλο μετά το second generation αν δεν κάνω λάθος, που έχουν support το WeakSync. Αλλά έχει πάλι το ίδιο πρόβλημα με το Nvidia κωδικοποιητή. Έχει το ίδιο πρόβλημα με το pixelation. Πώς θα μένουμε στο επί 264, όπου είναι και ο αλγόριθμος που είναι βαρύς στο CPU μεν, αλλά είναι γνωστός και χρησιμοποιημένος παντού. Εδώ, use CBR. Καλό είναι να χρησιμοποιούμε το CBR, το οποίο CBR σημαίνει Constant Bitrate. Όταν λέμε Constant Bitrate εννοούμε ότι άσχετα με το τι δείχνουμε στην εικόνα μας, άσχετα με το τι στριμάρουμε, στο Twitch θα στέλνουμε ένα σταθερό bitrate. Δεν θα αλλάξει αυτό εύκολα. Αυτό είναι καλό για να μην υπάρχουν spikes στο bitrate και κολλάνε οι viewers μας. Κρατάμε ένα σταθερό bitrate και αυτό βοηθάει πάρα πολύ στο smoothness. Λοιπόν, το CBR padding δεν το έχω ψάξει ιδιαίτερα, αλλά το έχω τικαρισμένο και δεν είχα πρόβλημα. Use custom buffer size. Πολλοί το χρησιμοποιούν. Μπορεί να αλλάξει λίγο το buffer πριν στείλει δηλαδή, τα αρχεία στο Twitch να κρατήσει ένα μικρό buffer πίσω στο σύστημα. Δεν είναι κακό,
να έχουμε και το ίδιο όπως είναι το bitrate. Δεν είναι κακό, εγώ το έχω κρατήσει ίδιο. Απλά ίσως να υπάρξει κάποια καθυστέρηση λίγο αν έχουμε μεγαλύτερο buffer στη μετάδοση του σήματος. Λοιπόν, στο audio encoding το codec θα το κρατήσουμε στο AAC γιατί είναι πιο αποδοτικό από το MP3. Bitrate 128 είναι μια καλή αρχή. Δεν θα ανέβαινα παραπάνω, δύσκολα θα κατέβαινα και παρακάτω. Δηλαδή αυτό είναι standard, μην το αλλάξετε καν. Το format 48 kHz, 44,1 είναι εξίσου μια χαρά. Καλύτερα 44,1 δεν είναι κακό. Λοιπόν, τελειώσαμε εδώ. Με να τα αναλύσουμε λίγο. Αλλά ο σημαντικός αριθμός είναι εδώ. Το max bitrate. Στο max bitrate θέτουμε το με πόσο bandwidth bitrate, όπως θέλετε πείτε το, ανεβάζουμε προς το Twitch ή προς σε κάποιο άλλο streaming site. Εδώ είναι και το πρόβλημα που έχουν όλοι. Αν έχετε DSL σύνδεση, το maximum bitrate που μπορεί να θεωρηθεί ότι έχετε, μιας και έχετε 1 Mbps ταχύτητα upload, είναι γύρω στα 1700, 800, 900. Παίζει αυτό. Πρέπει να το δείτε στο speed test. Οπότε, οι ADSL χρήστες εδώ πέρα πρέπει να προσέχουν πάρα πολύ το τι θα ανεβάζουν. Γιατί όμως? Ο αριθμός αυτός συν ο αριθμός του bitrate του ήχου μας βγάζουν ένα σύνολο που είναι το bitrate που ανεβάζουμε. Αυτό πρέπει να είναι χαμηλότερα από το μέγιστο που μπορεί να προσφέρει η γραμμή μας. Ιδιαίτερα σε multiplayer παιχνίδια. Αν μπουκώσουμε τη γραμμή μας εδώ πέρα, το ping θα πάει στα ταβάνια στα multiplayer παιχνίδια. Και όχι μόνο αυτό, δεν θα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εύκολα Skype, δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εύκολα TeamSpeak, δηλαδή θα έχουμε λιμιτάρει τη σύνδεσή μας μόνο και μόνο από εδώ. Άσε που κάποια στιγμή μπορεί να μην ανταπεξέλθει η σύνδεσή μας σε κάποιο spike και να ρίξει frames. Πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ. Η ADSL σύνδεση, όπως είπαμε, είναι μέχρι τα 1000 KB per second, δηλαδή maximum. Οπότε, μια καλή αρχή, θα έλεγα για τους ADSL χρήστες, είναι τα 500 kilobit εδώ πέρα, 550 και ανεβαίνετε σιγά σιγά μέχρι που δείτε ότι αρχίζει και ανεβαίνει πάρα πολύ το ping, μέχρι που δείτε ότι χάνετε frames. Αυτά με τα frames θα τα δείξω τώρα σε λίγο. Για ADSL χρήστες αυτό. Για VDSL χρήστες μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε εδώ. Αλλά εγώ έχω 2000 bitrate και ας έχω 10 Mbps ταχύτητα. Ο λόγος είναι ότι το 2000 είναι ένας καλός αριθμός για να μπορούν να βλέπουν και viewers. Πολλοί viewers δεν έχουν τις τέλειες ταχύτητες και πολλοί από εμάς δεν παίρνουμε quality changers στο Twitch. Οπότε καλός είναι το 2000, 1500, 2000 για 720p είναι πολύ καλός αριθμός για VDSL, θεωρώ. Ας προχωρήσουμε τώρα λίγο. Broadcast settings. Έχω κάνει αλλαγές, δεν νομίζω. Λοιπόν, broadcast settings. Εδώ πέρα επιλέγουμε σε ποιον server θα κάνουμε live stream. Ή βασικά επιλέγουμε και το mode. Βλέπουμε ότι στο mode εδώ πέρα έχει live stream και file output only. Το OBS είναι και recording software και είναι πάρα πολύ καλό γιατί, όπως είπαμε, έχει κωδικοποίηση μόνο του. Οπότε ο όγκος των αρχείων, ακόμα και για ένα YouTuber που θέλει να κάνει gameplay videos, βγαίνει πάρα πολύ μικρός και είναι πολύ εύκολο να ανεβάσει βίντεο στο YouTube. Ας μείνουμε όμως στο live stream γιατί αυτό αναλύουμε τώρα. Live stream, streaming service, Twitch.tv. Μπορεί να θες να κάνεις hitbox, μπορεί να θες να κάνεις YouTube, υπάρχουν επιλογές. Το Twitch είναι το πιο γνωστό. Κρατάμε το Twitch. Server, μπορούμε να επιλέξουμε μεταξύ server από την Ευρωπαϊκή Ένωση, Αμερική, Ασία. Θα μείνουμε φυσικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άσχετα αν εγώ εδώ πέρα έχω το San Francisco γιατί είχα κάποια προβλήματα και δοκίμαζα πράγματα. Καλή servers είναι Άμστερνταμ, Φραγκφούρτη. Φραγκφούρτη πολλές φορές γεμίζει, πρέπει να το ελέγχετε αυτό. Ας μείνουμε στο Άμστερνταμ. Τώρα μου έχει κάνει reset το stream key εδώ πέρα, θα το φτιάξω. Το stream key είναι το key που μας δίνει το Twitch στο προφίλ μας, στο dashboard. Κάπου δεξιά λέει streaming apps. Πατάμε στα streaming apps και από εκεί και πέρα κάτω έχει κάποιο stream key το οποίο το κάνουμε copy paste και το βάζουμε εδώ. Auto reconnect θα είναι ένα επιλεγμένο άμα φάμε κάποιο dropout να μπορεί να κάνει reconnect το stream μας. Το timeout είναι πόση ώρα περιμένει για να ξανακάνει reconnect. Και τα hotkeys εδώ κλασικά για να κάνουμε start stream. Και υπάρχει και ένα file που θα θέλουμε να κάνουμε και εγγραφή ταυτόχρονα του stream μας στο PC μας. Δεν ξέρω γιατί κατά πόσο θα χρειαστεί αυτό βέβαια, αλλά υπάρχει. No, λοιπόν. Στο βίντεο. Περνάμε στο επόμενο tab, το οποίο είναι το βίντεο. Άλλο ένα σημαντικό tab. Εδώ έχουμε επιλογή της κάρτας γραφικών.
Μεγάλο πρόβλημα ότι πατάνε πάρα πολλοί κόσμος είναι ότι εδώ πέρα δεν είναι σωστά επιλεγμένη η σωστή κάρτα γραφικών και μετά έχουν προβλήματα σε όλο το streaming τους. Πολλά laptops και πολλοί υπολογιστές έχουν δύο κάρτες γραφικών. Η μία είναι ενσωματωμένη μέσα στο CPU ή ενσωματωμένη μέσα στο laptop και η άλλη είναι η discrete κάρτα γραφικών. Στην περίπτωση τη δικιά μου η GTX 680. Πρέπει να επιλέξουμε τη discrete κάρτα γραφικών σίγουρα. Να το κοιτάξουμε σίγουρα αυτό. Τώρα, based resolution, κρατάμε την ανάλυση που έχει η οθόνη μας ή επιλέγουμε το monitor μας για να πάρει την ανάλυση. Εγώ έχω 1920x1080 και είμαστε πολύ κομπλέ. Aspect ratio 16:9. Σωστά. Τώρα πάμε σε ένα άλλο σημαντικό κομμάτι που είναι το resolution downscale. Αυτό έχει να κάνει με την αρχική ανάλυση. Όμως, επειδή στριμάρουμε, δεν ανεβάζουμε στο YouTube, θέλουμε να είμαστε λίγο συντηρητικοί με το bandwidth για να μπορούν να μας βλέπουν και οι viewers μας άνετα. Χαμηλώνουμε λίγο την ανάλυση ώστε να είναι και πιο smooth η εικόνα, πιο όμορφη, να μην είναι ναι μεν μεγάλης ανάλυσης αλλά να υπάρχει pixelation στην κίνηση. Οπότε στη συγκεκριμένη περίπτωση εγώ έχω χαμηλώσει με τη VDSL ταχύτητά μου το stream μου από 1080p σε 720p 1,5 κάτω δηλαδή. Στην ADSL περίπτωση αυτό που θα πρότεινα θα ήταν να πέσετε στα 480 ίσως και λίγο παρακάτω ώστε να είναι smooth η κίνηση στα 500 bitrate που σας πρότεινα πριν. Να μην υπάρχει pixelation. Κοιτάξτε το αυτό και αυτό θέλει λίγο τεστ. Να ξέρετε ότι όλες τις ρυθμίσεις θέλουν τεστ. Να ανοίξετε το stream σας, να το δείτε λίγο μόνοι σας, να πείτε σε κάποιο φίλο σας να μπει να δουν, να σας βοηθήσουν. Δεν γίνεται κάνω τις ρυθμίσεις και τελείωσε. Θέλει πολύ testing. Λοιπόν, όπως είπα, για ADSL συνδέσεις κάτω από 480, πολύ σπάνια στο 540, δηλαδή 2,25. Για VDSL συνδέσεις μπορεί να πάτε και 1080p άνετα και 720p. Απλά σας λέω, αν δεν έχετε quality changer, καλό είναι να μείνετε σε 720p. Για να είναι και το 2000 bitrate καλό για το 720p, να έχετε μια πολύ smooth εικόνα. Στα FPS τώρα υπάρχει επιλογή για 30, υπάρχει επιλογή για 24, υπάρχει επιλογή για 60. Είναι manual, το κάνουμε, το αλλάζουμε όπως θέλουμε. Λοιπόν, στα 30 είναι τα περισσότερα βίντεο, κινηματογράφος αμερικάνικος και διάφορα άλλα πράγματα που βλέπουμε καθημερινά, οπότε είναι ένας καλός αριθμός. Το 24 πάλι υπάρχει στον κινηματογράφο τον ευρωπαϊκό και αυτός μπορεί να θεωρηθεί ένας παλέψιμος αριθμός. Παλέψιμος. Στα 24 εγώ θα έπεφτα μόνο αν είχαμε πολύ σοβαρό πρόβλημα με τη σύνδεσή μας για να προσπαθήσουμε να γλιτώσουμε frames κατά τη διαδικασία του streaming. Υπάρχουν και κάποιοι streamers που streamάρουν στα 60 fps. Λίγο σπάνιο συμβαίνει. Αν το παιχνίδι σας τρέχει καλά και έχετε καλή σύνδεση και έχετε viewers και έχετε quality changer κτλ. Βάλτε το στα 60 fps, δεν υπάρχει θέμα. Είναι και ωραίο για τους viewers. Αλλά δεν είναι απαραίτητο. Πρέπει να το δοκιμάσετε. Λοιπόν, no, πάμε λίγο στο audio. Όπου εδώ πέρα επιλέγουμε το desktop audio device, το οποίο είναι το device το οποίο παίρνει τον ήχο το stream μας, δηλαδή στη συγκεκριμένη περίπτωση το headset μου ή τα speakers μου που είναι άλλη κάρτα ήχου. Επιλέγεις την κάρτα ήχου δηλαδή με λίγα λόγια εδώ. Στο microphone auxiliary audio device επιλέγουμε πάλι την κάρτα μας ήχου για το μικρόφωνο μας. Υπάρχει επιλογή push to talk, διάφορα άλλα hotkeys εδώ πέρα. Υπάρχουν κάποια boost, αν θέλετε να χρησιμοποιείτε αυτά. Δεν έχει μεγάλη σημασία το συγκεκριμένο section, απλά να έχετε σωστά συσταρισμένα αυτά. Πάμε τώρα στο advanced, όπου εδώ καλό θα ήταν να μην αλλάξετε τίποτα. Use multi-thread optimization να υπάρχει, priority class normal, allow other modifiers on hotkeys, δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Το CPU preset, αυτό μπορείτε να το κοιτάξετε, όσο πιο πάνω είναι, τόσο πιο γρήγορη διαδικασία, αλλά χειρότερη ποιότητα. Όσο πιο κάτω είναι, τόσο πιο αργή διαδικασία, δηλαδή τόσο πιο πολλά FPS μπορεί να μας φάει από το παιχνίδι μας. Να μεγαλώσει το CPU usage, αλλά καλύτερη ποιότητα. Πρέπει να πειραματιστείτε, εγώ το έχω στο very fast, όσοι έχετε δει τα streams μου, είναι μια χαρά για streaming. Και ας πούμε ότι μένουμε εδώ, δεν έχει τίποτα άλλο ιδιαίτερο. Τώρα, στο browser δεν μας ενδιαφέρει κάτι εδώ, είναι plugin δικό μου. Το Microsoft Noise Gate, ignore, ξεχάστε το αυτό. Το έχω σετάρει το audio. Ας μην το φτιάξω αυτό τώρα, δεν χρειάζεται. Microsoft Noise Gate εδώ σετάρει με τη Noise Gate. Όσοι ξέρουν από ήχο λίγο πολύ καταλαβαίνουν ότι αυτό βοηθάει στο noise cancellation αν έχουμε κάποιον εξωτερικό θόρυβο. Υπάρχει ένα preview εδώ πέρα που μας δίνει το μικρόφωνο μας και το φτιάχνουμε. Αυτές ήταν οι βασικές ρυθμίσεις. Να ξέρετε ότι πιο βασική ρύθμιση για το stream μας
Όσον αφορά το αν θα τρέξει σωστά ή όχι με βάση τη σύνδεσή μας, είναι το broadcast setting, το encoding. Εδώ. Ο αριθμός που θα βάλουμε εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικός. Για ADSL υπαρχείστε από 500, 450 ανεβαίνετε σιγά σιγά με steps των 20-50 KB. Για VDSL 1500 και πάνω άνετα. Κανένα πρόβλημα. Αφού έχετε upload, εγώ έχω 10 Mbps upload, άλλος μπορεί να έχει 5, ό,τι και να έχετε με 2 Mbps, δηλαδή 2000 KB per second, είστε μια χαρά. Kbps τέλος πάντων. Όχι kilobyte. Τελειώνουμε από εδώ. Τέλος με τα settings. Τώρα εδώ πέρα γιατί αυτό μου κλείνει. Έχω και το... Ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Εδώ αριστερά, πάμε λίγο στο zoom της υπόθεσης τώρα. Εδώ αριστερά έχουμε τα scenes. Τα scenes είναι διάφορες σκηνές που έχουμε σετάρει για το stream μας, που βλέπει ο κόσμος. Δηλαδή, όπως βλέπετε εδώ έχω desktop, έχω standby, έχω pix, έχω streaming, αυτά είναι για Dota. Κάνουμε λίγο ένα walkthrough να δείτε λίγο τι έχει γίνει εδώ. Standby, βλέπετε έχω σετάρει εδώ πέρα κάποιες εικόνες, κάποια logos. Pix, άλλο, streaming, το live streaming το οποίο έχει την κάμερα μου. Oh, hello. Και διάφορα, από διάφορα streams που έχουμε κάνει. Αλλά ας πάμε τώρα στο guide για να δούμε πώς φτιάχνουμε μια σκηνή από την αρχή. Θέλω να φτιάξουμε μια σκηνή, απλά πατάμε δεξί κλικ εδώ πέρα, στο κενό κουτί. Add scene και τελείωσε. Επίσης μπορούμε να σετάρουμε hotkey για να θέλουμε να αλλάζουμε κάποια σκηνή άμεσα, να το κάνουμε πιο εντυπωσιακό. Λοιπόν, κλικάροντας δεξί κλικ στο κουτί που λέει sources, μπορούμε να τοποθετήσουμε κάποιες βασικές επιλογές. Έχουμε window capture, το οποίο τι κάνει. Πατώντας στο window capture, κάνουμε capture ένα συγκεκριμένο window από την οθόνη μας, από τις οθόνες μας. Αυτό μπορεί να βοηθήσει αν θέλουμε να στριμάρουμε κάποιο πολύ μικρό indie παιχνιδάκι που είναι σε ένα window, δεν θέλουμε να φαίνεται όλο το desktop μας. Πολύ, πολύ καλό για αυτή την περίπτωση. Το δεύτερο είναι το monitor capture, το οποίο το έχω βάλει εδώ πέρα. Όπου αν πατήσουμε διπλό κλικ πάνω του, έχουμε κάποιες επιλογές. Έχουμε monitor, επιλέγουμε το monitor, αν έχουμε δύο οθόνες, 1-2. Capture my cursor για να φαίνεται και το mouse cursor. Στο gamma είναι η κλασική ρύθμιση gamma, opacity, λίγο πράγματα από graphic editing ρε παιδί μου, δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο. Και υπάρχει και το sub-region, το οποίο αυτό θα χρησιμεύσει, κάποια στιγμή θα σας χρησιμεύσει. Κλικάροντάς το και πατώντας select region, έχουμε την επιλογή να πιέσουμε ένα συγκεκριμένο κομμάτι της οθόνης και όχι όλη την οθόνη, απλά τραβώντας τις γωνίες. Κάπως έτσι. Και μετά πατώντας ένα OK, να έχουμε αυτό το κομμάτι μέσα στο stream μας. Αλλά για κάποιο λόγο να μην το βλέπουμε. Τι γίνεται εδώ, παιδιά? Έχω κάνει preview, για κάποιο λόγο δεν δουλεύει αυτό. Δεν δουλεύει, αυτό δεν δουλεύει αυτή τη στιγμή γιατί ήδη γίνεται record το monitor από εξωτερικό πρόγραμμα. Γι' αυτό. Κανονικά θα σας βγάλει πλαίσιο που θα σας δείχνει ακριβώς το monitor capture, δηλαδή την εικόνα σας. Το ξετικάρω αυτό. Πάμε στο επόμενο. Έχουμε image. Με το image τι μπορούμε να κάνουμε? Παίρνουμε μια εικόνα, ας πούμε αυτή, okay, και βάζουμε μια εικόνα μέσα στο stream μας. Με το πατώντας το edit scene εδώ, την επιλογή edit scene κάτω από το settings, μπορούμε να κουνήσουμε όλα αυτά τα στοιχεία. Τώρα εδώ έχω επιλέξει το monitor capture, δεν μπορώ να το κουνήσω, αλλά αν πάω στο image πίσω, μπορώ να το πάω όπου θέλω. Σημαντικό για logos, μπορούμε να βάλουμε GIFs, μπορούμε να βάλουμε διάφορα πράγματα στο image και είναι πολύ χρήσιμο. Περνάμε στο επόμενο, το οποίο είναι το image slideshow. Πάλι σε το image απλά βάζουμε πολλές φωτογραφίες για να κάνουμε ένα slideshow. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε πάλι για πολλά logos, για χορηγούς, για οτιδήποτε. Το global source το ξεχνάμε, δεν σας χρειάζεται. Το text είναι κάτι πολύ βασικό και απλό. Έχει διάφορες μορφοποιήσεις για text. Και μπορούμε να γράψουμε ένα απλό μήνυμα, BRB, we are coming back soon, ας πούμε. Πατώντας αυτό, μπαίνει μέσα το κείμενο και στο stream σας μπορείτε να το ενεργοποιήσετε για να καταλάβουν οι viewers σας ότι θα έρθετε σε λίγο και ότι δεν είστε εκεί. Μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε. Πολύ καλό και αυτό. Επίσης μπορείτε, όπως βλέπετε, να τα βάλετε όπου θέλετε τις εικόνες σας και τα texts, χωρίς να επηρεάζει το ένα το άλλο.
Και επίσης υπάρχει κάποια στιγμή η περίπτωση να θέλετε αυτό το BRB Where Coming Back Soon να φαίνεται πιο πίσω από την εικόνα ή πιο πίσω από κάποιο άλλο source εδώ πέρα. Πατώντας Control και τα βελάκια του keyboard σας, το στέλνετε κάτω ή πάνω. Είναι πολύ απλό. Βασικό αυτό βέβαια να το ξέρετε. Πάμε τώρα στο zoom της υπόθεσης, όπου είναι το Video Capture Device και το Game Capture. Το Video Capture Device είναι το device όπου φτιάχνουμε την κάμερά μας. Εντάξει, εδώ έχω μια κάμερα της Logitech, δεν είναι και η καλύτερη κάμερα του κόσμου, αλλά την έχω επιλέξει, πατάω OK και την εμφανίζει εδώ πάνω. Βέβαια η κάμερά μου δεν δουλεύει γιατί έχει κάποια θέματα, όπως είπα, ότι δεν είναι η καλύτερη κάμερα του κόσμου και θέλει κάποιες ρυθμίσεις. Αλλά κανονικά θα πρέπει να την εμφανίσει εδώ. Βλέπετε το κουτάκι, το ρυθμίζετε όπως θέλετε. Αυτή είναι η κάμερά σας. Σβήνω το Video Capture Device. Συνεχίσουμε. Τώρα πάμε στο πιο σημαντικό. Στο Game Capture. Οι περισσότεροι streamers που έχουν λίγο εμπειρία χρησιμοποιούν το Game Capture αντί για το Monitor Capture. Γιατί το Game Capture επιτρέπει να έχουμε V-Sync, επιτρέπει να είμαστε σε full screen στο παιχνίδι μας, να κάνουμε ό,τι θέλουμε στο παιχνίδι μας χωρίς κανένα πρόβλημα. Χωρίς κανένα πρόβλημα. Και με 60 FPS χωρίς να μας ρίχνει τα FPS, χωρίς τίποτα. Είναι απίστευτο πως δουλεύει. Δουλεύει σαν το Fraps ή ακόμα καλύτερα σαν το DX Story. Είναι πάρα πολύ καλός ο μέθοδος του Capture. Αυτό που έχουμε να κάνουμε με το που βάλουμε το Game Capture είναι στο παιχνίδι που θέλουμε να παίξουμε, ενώ το έχουμε ανοιχτό, να επιλέξουμε εδώ που είναι το παιχνίδι, να κάνουμε ένα refresh ώστε να το δεκτεί και να πατήσουμε OK. Από εκεί και πέρα το παιχνίδι μας θα είναι εδώ πέρα στο Game Capture. Τώρα αυτή τη στιγμή το Game Capture έχει κάνει overlap όλα τα άλλα, αλλά όπως είπαμε πριν, Control και πάνω τα εμφανίζει. Τώρα αυτή η μαυρίλα που βλέπετε, αν είχα ένα παιχνίδι ανοιχτό από πίσω, είχα κάνει refresh, το είχα επιλέξει, θα μας έδειχνε το παιχνίδι. Βέβαια, όταν είσαι alt tab δεν δείχνει κίνηση, αλλά όταν είσαι μέσα στο παιχνίδι και έχεις το OBS σε μια δεύτερη οθόνη ή οπουδήποτε, ακόμα και από πίσω στο background, δείχνει κανονικά το παιχνίδι. Είναι ο τρόπος που χρησιμοποιούμε για να δείξουμε το παιχνίδι στους viewers μας. Επίσης, το Game Capture έχει και μια άλλη επιλογή. Αν δεν θέλουμε ή αν βαριόμαστε να κάνουμε refresh και να επιλέγουμε συγκεκριμένα το application που θέλουμε να κάνουμε capture, ας πούμε το Counter-Strike, το Dota ή οποιοδήποτε, υπάρχει επιλογή Use Hotkey. Βάζουμε ένα hotkey. Με το που είμαστε μέσα στο παιχνίδι, πατάμε το hotkey και αυτόματα καταλαβαίνει ποιο application πρέπει να κάνει capture. Χρήσιμο, απλά όταν έχουμε σετάρει πολλές σκηνές και θέλουμε να γίνεται αυτό αυτόματα, το σετάρουμε πριν με το παιχνίδι που θέλουμε να κάνει capture και είναι έτοιμο με αυτόν τον τρόπο, με το select application. Λοιπόν, τώρα όπως βλέπετε, αν δεν είχα κάνει εδώ πέρα preview, δεν θα τα βλέπουμε αυτά. Υπάρχει μια πολύ χρήσιμη επιλογή, η οποία λέγεται preview stream. Πατώ στο preview stream, ξεχάστε αυτό, είναι error που το βγάζει μόνο σε μένα, γιατί έχω απλά το MSI Afterburn από πίσω. Απλά πατάμε ignore και δεν έχει θέμα. Με το πατήσω preview stream, χωρίς να βγω live, μπορώ να δω λίγο πώς είναι οι σκηνές μου, πώς το έχω σετάρει το stream μου και αν μου κάνει πριν βγω live. Επίσης, πρέπει να δώσετε σημαντική βάση, ιδιαίτερα οι ADSL streamers, εδώ, που λέει dropped frames, κάτω. Οπότε, όπως βλέπετε, αν κάνετε ένα κανονικό stream και κάτι δεν πηγαίνει καλά με τη σύνδεση και δεν μπορεί να ανταπεξέλθει, εδώ θα αρχίσετε να βλέπετε dropped frames, δηλαδή εικόνες που δεν κατάφεραν να σταλθούν στους Twitch servers. Όπως βλέπετε τώρα, δεν υπάρχει λόγος να έχει πέσει κανένα frame, έχουμε 0 frame, 0%, ό,τι καλύτερο μπορεί να συμβεί. Αν έχουμε 5% dropped frames, πάλι δεν είναι μεγάλο πρόβλημα, αλλά όταν ανεβαίνουμε στα 10, 15 κτλ. Υπάρχει πρόβλημα. Πρέπει να ελέγξουμε, πρέπει να κατεβάσουμε το bandwidth. Δηλαδή, ξαναθυμίζω, εδώ, στο max bitrate. Μετά βλέπουμε τα FPS, που τραβάει το OBS αυτή τη στιγμή. Όπως είπα, το έχουμε σετάρει στα 30 FPS. Πολλές φορές μπορούμε να δούμε αυτός ο αριθμός να πέφτει κάτω από 30. Αυτό σημαίνει ότι το CPU μας δεν μπορεί να ανταπεξέλθει στο ζόρι της κωδικοποίησης, οπότε πρέπει να το κοιτάξουμε και αυτό. Και τέλος εδώ πέρα βλέπουμε το bitrate που στέλνουμε προς τα έξω, το οποίο είναι 1800-2200. Είπαμε ότι είναι constant το bitrate, αλλά υπάρχουν διαφοροποιήσεις. Το 2200 είναι λόγω του ήχου
Και γιατί έχουμε στάρει 2000, αλλά είπαμε ότι μπαίνει και ο ήχος μέσα, μπαίνουν και άλλοι παράγοντες. Οπότε μην είστε 100% σίγουροι ότι θα είναι ακριβώς όπως το έχετε σετάρει στις ρυθμίσεις. Το πρασινάκι δίπλα σημαίνει ότι υπάρχει μια καλή υγιής ροή προς Twitch servers. Οπότε δεν υπάρχουν dropped frames. Αν αρχίσει να κοκκινίζει αυτό ή αν αρχίσει να γίνεται πορτοκαλί, πάει να πει ότι υπάρχει δυσκολία να σταλθούν τα δεδομένα στο Twitch servers. Τι άλλο μπορεί να έχω ξεχάσει? Δεν νομίζω ότι έχω ξεχάσει κάτι. Τα βασικά είναι αυτά. Ουσιαστικά φτιάχνουμε ένα scene στο οποίο βάζουμε όνομα, εδώ το έχω ονομάσει guide. Μπορούμε να βάλουμε ένα hotkey, ας πούμε μπορούμε να βάλουμε ένα guide το οποίο λέγεται guide 1, το κάνουμε ένα rename, guide 1, όπου ας πούμε ότι αυτό είναι το welcome stream, δηλαδή welcome screen, όπως μπαίνει ο άλλος στο stream σου. Ας κάνουμε κιόλας welcome to my stream, έτσι χωρίς λόγο. Κάνω ένα παράδειγμα τώρα. Αυτό είναι το welcome screen και τώρα εμείς... Όπα, λάθος. Σε παρακαλώ, εκεί. Και θέλουμε τώρα να βάλουμε άλλη μια σκηνή, το οποίο θα είναι το gameplay. Τα κάνω πολύ απλά και λιτά. Οπότε τώρα έχουμε το guide 1, που είναι το welcome, και το gameplay. Στο gameplay, κατά πάσα πιθανότητα, θα βάλουμε το game capture, δηλαδή το παιχνίδι μας, να φαίνεται το παιχνίδι μας, και άντε καμιά εικόνα, κάνα slideshow, πράγματα που γνωρίζετε, που θέλετε να βάλετε να φαίνονται μέσα στο gameplay μας. Γενικά δεν θέλουμε να είναι γεμάτο εικόνες, θέλουμε να δείχνει περισσότερο παιχνίδι. Τώρα, αυτό που μπορούμε να κάνουμε στη σημερινή περίπτωση εδώ πέρα είναι ότι στο guide 1, εδώ, μπορούμε να κάνουμε ένα set hotkey, να βάλουμε ό,τι hotkey θέλουμε, βλέπετε δεν υπάρχει κάτι. Και στο gameplay να βάλουμε άλλο ένα hotkey και να κάνουμε εναλλαγή μεταξύ τους. Ή μπορούμε να βάλουμε και ένα BRB scene. Ό,τι θέλουμε κάνουμε. Είναι, ας το πούμε, ένας γρήγορος σταθμός montage. Live montage κάνουμε στο OBS. Αυτό συμβαίνει. Live gaming montage. Τώρα, τελευταίες ρυθμίσεις που μπορώ να σας πω είναι εδώ πέρα λίγο με το μικρόφωνο. Μπορούμε να κάνουμε mute τον ήχο ή το μικρόφωνο, να δυναμώσουμε, χαμηλώσουμε αν δεν μας ακούνε καλά οι viewer μας. Και αυτά είναι, πιστεύω, τα περισσότερα που θα πρέπει να ξέρετε. Και όπως είπα, για ADSL χρήστες, μεγάλη προσοχή εδώ στο encoding. Και για τους VDSL, αλλά κυρίως για τους ADSL. Στο max bitrate αρχίστε από 500, συνεχίστε 550, δείτε κάπου πρέπει να σταματήσετε. Γιατί αν το max bitrate μπορείτε να έχετε είναι το 800, αν πάτε και δώσετε εδώ 800 για να έχετε την καλύτερη ποιότητα που θα μπορούσατε να έχετε, μετά δεν θα έχετε καθόλου χώρο για Skype, καθόλου χώρο για TeamSpeak, καθόλου χώρο για online gaming, γιατί τα ping σας θα πάνε στα 1000 ms. Δοκιμασμένο, γιατί εγώ είχα κάποια στιγμή ADSL σύνδεση και έχω κάνει stream με ADSL σύνδεση. Είναι εφικτό να κάνετε stream με ADSL σύνδεση, αρκεί να προσέξετε πάρα πολύ το bitrate. Η ποιότητα δεν θα είναι καλύτερη, αλλά υπάρχουν πάρα πολλοί streamers στην Ελλάδα οι οποίοι streamάρουν με ADSL και έχουν και πάρα πολλούς viewers. Οπότε μην πτωείστε. Απλά δοκιμάστε πάρα πολύ με το max bitrate. Αυτά από μένα. Ψάρωτζεν εδώ. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο και ελπίζω να σας βοήθησα όσο γίνεται. Διαβάστε και το άρθρο στο Altab για περισσότερες πληροφορίες που σίγουρα θα σας φανούν χρήσιμες για το streaming στο μέλλον. Λοιπόν, τα λέμε στο Altab, τα λέμε στα streams. Καλή νύχτα.